Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Not Only Mom, το κανάλι που μαζί αναζητούμε απαντήσεις μέσα από ειδικούς σε θέματα γονεϊκότητας, αυτοβελτίωσης και αυτοφροντίδας. Στο σημερινό επεισόδιο θα έχουμε κοντά μας την Μπαζαρίδου Μαρίτα. Η Μαρίτα είναι ειδική παιδαγωγός, ψυχοπαιδαγωγός, φιλόλογος, καθώς και επιστημονικός συνεργάτης του Προτύπου Κέντρου Ευχέρεια. Και σήμερα θα μας μιλήσει για το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να οργανώσουν το χώρο τους, το χρόνο τους, τη σχολική τους τσάντα, ώστε να είναι η καθημερινότητά τους πιο εύκολη. Σε αυτό το σημείο όμως, εγώ να σας θυμίσω να κάνετε ένα like αν σας αρέσει αυτό το βίντεο και αν γενικότερα σας αρέσουν τα θέματα με τα οποία ασχολείται το κανάλι, να πατήσετε το κόκκινο κουμπάκι της εγγραφής καθώς και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε φορά που θα ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Μην διστάσετε να αφήσετε κάτω στα σχόλια τις δικές σας απορίες ή να προτείνετε δικά σας θέματα που θα θέλετε να δείτε μέσα από αυτό το κανάλι. Πάμε να υποδεχτούμε τη Μαρίτα. Γεια σου Μαρίτα, καλώς ήρθες στην παρέα μας. Καλημέρα, καλημέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εγώ ευχαριστώ για την αποδοχή. Λοιπόν, Μαρίτα μου, τα βλαστάρια μας ξεκινάνε, επιστρέφουν στα θρανία και εμείς οι γονείς έχουμε δεκάδες πράγματα στο μυαλό μας να οργανώσουμε και πολλές φορές πελαγώνουμε. Γι' αυτό είσαι σήμερα εσύ εδώ μαζί μας για να μας πεις συμβουλές για το πώς μπορούμε να οργανώσουμε την καθημερινότητα των παιδιών μας, τη ρουτίνα των παιδιών μας, ώστε να κυλά όσο πιο ομαλά, χωρίς εμπόδια, απρόοπτα και καθυστερήσεις. Και για μικρούς και για μεγάλους. Ωραία. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί γονείς μου μεταφέρουν τις ανησυχίες τους, ειδικά για την μελέτη των μαθημάτων και ιδιαίτερα όταν το ωράριο διευρύνεται για μέχρι αργά το βράδυ. Προκειμένου η διαδικασία αυτή να είναι αποτελεσματική, είναι καλό πρώτα να υπάρχει μια οργάνωση αρχικά στο χώρο του παιδιού και στην επιφάνεια εργασίας και έπειτα στη σχολική του τσάντα. Εδώ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτή η οργάνωση πρέπει να γίνει από εμάς. Πρέπει εμείς πρώτα να τη δείξουμε στο παιδί. Και του δείχνουμε εμείς τον τρόπο και σιγά σιγά τα παιδιά θα τον διαφοροποιήσουν ανάλογα και με τις οδηγίες που θα δώσει ο δάσκαλος, αλλά και με τον τρόπο τον δικό τους που θα βρουν αυτά στην πορεία και θα τον θεωρήσουν αποτελεσματικό. Αρχικά, για το χώρο μελέτης, να πούμε ότι η απομόνωση σε έναν προσωπικό χώρο θα βοηθήσει το παιδί να συγκεντρωθεί πιο εύκολα και έτσι να διαχειριστεί και το χρόνο του καλύτερα. Είναι σημαντικό ο χώρος αυτός να είναι σταθερός και να μελετάει μόνο εκεί. Να μην αλλάζουμε, δηλαδή να πηγαίνουμε κουζίνα, σαλόνι, υπνοδωμάτιο και τούμπαλινγκ. Είναι επίσης σημαντικό ο χώρος αυτός να μην είναι στο τραπέζι της κουζίνας. Καθώς η ύπαρξη πολλών ερεθισμάτων δεν διευκολύνει καθόλου τη συγκέντρωση του παιδιού. Επίσης, η μελέτη των μαθημάτων δεν μπορεί να γίνεται παράλληλα με δραστηριότητες των άλλων μελών της οικογένειας. Δηλαδή, να μαγειρεύει η μαμά και το παιδί εκείνη την ώρα να κάνει την αντιγραφή του. Πολλές μαμάδες μου το λένε αυτό. Δηλαδή, μου λένε γυρνάμε από το σχολείο και το βάζουμε να κάνει την αντιγραφή μέχρι εγώ να μαγειρέψω. Είναι πολύ δύσκολο αυτό και για μας. Δηλαδή, να θέλουμε να συγκεντρωθούμε σε μια πνευματική δραστηριότητα και εκείνη την ώρα κάποιος άλλος να περιφέρεται γύρω-γύρω και να κάνει πράγματα, να ανοιγοκλίνει ντουλάπια, να ακούγονται ήχοι, να παίρνει πράγματα, να ρίχνει αλάτι στο φαγητό. Μην ξεχνάμε ότι αυτά για το παιδί είναι πολύ ωραία παιχνίδια. Είναι πολλές όμως και περιπτώσεις που δεν υπάρχει διαθέσιμος χώρος σε ένα σπίτι και πολλές φορές τα αδερφάκια αναγκάζονται να μοιραστούν τον ίδιο χώρο. Σε αυτή την περίπτωση τι κάνουμε? Το που μπορούμε να κάνουμε είναι να κατασκευάσουμε ένα. Δηλαδή, μπορούμε να τοποθετήσουμε σε μία άκρη του σπιτιού ένα παραβάν, μία κουρτίνα, ώστε να δημιουργηθεί μία αίσθηση απομόνωσης στο παιδί. Αν υπάρχει όμως μικρότερο αδερφάκι που εκείνο ένα θέμα το αντιμετωπίζω εγώ, δηλαδή η κόρη μου ενώ πρέπει να διαβάσει, βλέπει τον μικρό της αδερφό, να πετάει χαρτέτο ο κοινός, να παίζει, να περιφέρεται και συνέχεια μαμά, εγώ γιατί πρέπει να διαβάσω και αυτός πρέπει να παίζει. Έχουμε λίγο αυτό το θεματάκι. Εκεί τι κάνουμε? Λοιπόν, εδώ είναι σημαντικό να πούμε το εξής. Η ώρα της μελέτης του παιδιού, του μεγαλύτερου παιδιού, καλό είναι να συνδυάζεται με τέτοιου τύπου πνευματικές δραστηριότητες. Δηλαδή, η μαμά, ο μπαμπάς, όποιος είναι, ο φροντιστής, όποιος είναι εκείνη την ώρα στο σπίτι, να διαβάζει βιβλία. Το μικρότερο αδερφάκι να διαβάζει παραμύθια ή να ζωγραφίζει σε ένα βιβλιαράκι. Οπότε του δίνει την αίσθηση ότι αυτή τη στιγμή εμείς κάνουμε ησυχία γιατί ασχολούμαστε με πνευματικές δραστηριότητες. Όσον αφορά τώρα την επιφάνεια εργασίας, και εμείς οι ενήλικες δεν μπορούμε να κάνουμε οποιαδήποτε εργασία αν δεν έχουμε μία οργανωμένη επιφάνεια.
Για παράδειγμα, πόσες φορές και από τη δική σου την εμπειρία δεν μπορείς να μαγειρέψεις, δεν μπορείς να κάνεις κάτι, αν δεν είναι η επιφάνεια της κουζίνας οργανωμένη, αν δεν είναι τα πιάτα πλημμένα, ναι, δεν λέμε δεν μπορώ αν δεν είναι τα πιάτα πλημμένα. Λοιπόν, έτσι ακριβώς είναι και η επιφάνεια εργασίας του παιδιού. Η επιφάνειά του τώρα, καλό είναι να έχει πάνω μόνο τα απαραίτητα. Δηλαδή, μία μολυβοθήκη για να βάζει τα μολύβια του, τα στυλό, ένα σιρτάρι, να βάζει γόμες, ξύστρες, συνδετήρες, παιχνίδια ή άλλα ερεθίσματα που θα αποσπούν το παιδί και θα το δυσκολεύουν να συγκεντρωθεί, καλό είναι να μην τα έχουμε πάνω στο γραφείο. Γιατί βλέπω πάρα πολλά γραφεία τα οποία έχουν από πάνω μία βιβλιοθήκη και πάνω στη βιβλιοθήκη είναι παιχνίδια. Να σκεφτούμε όλοι εμείς σαν όταν πάμε να κάνουμε μία δουλειά και είναι από πάνω μας πράγματα που μας αρέσουν. Καλό είναι τα παιχνίδια να είναι από πίσω. Οπότε από πάνω στην επιφάνεια εργασίας να την οργανώσουμε έτσι ώστε η βιβλιοθήκη να έχει πάνω μόνο τα βιβλία του, να έχει, αν δεν έχουμε συρτάρια, μπορεί να έχουμε αυτά τα χάρτινα, τα συρταράκια και να έχει τα συνδετηράκια του, δηλαδή να έχει ό,τι είναι απαραίτητο για να οργανωθεί. Να μην έχει πάνω δηλαδή κουκλάκια, αυτοκινητάκια, γιατί το πρώτο που θα κάνει ένα παιδάκι την ώρα που πάει να συγκεντρωθεί είναι να πάρει το κουκλάκι του και να αρχίσει εκείνη την ώρα να κάνει ένα παιχνίδι ρόλων, το οποίο είναι υπέροχο και δεν θέλω να το σταματήσω. Δηλαδή ούτε εγώ θα πω στην κόρη μου σταμάτα τώρα αυτό που παίζεις για να διαβάσεις ιστορία. Δεν γίνεται. Είναι πάρα πολύ ωραίο να έχει το κουκλάκι της και να αρχίσει να παίζει και να κάνει φωνούλες και να λέει. Είναι τελείως δημιουργικό. Οπότε, αντί να το σταματάμε, γιατί έτσι σταματάμε και τη δημιουργικότητα του παιδιού, καλό είναι να τα έχουμε από πίσω και στο διάλειμμα του να κάνει την παράσταση που θέλει. Διαμορφώνουμε το περιβάλλον, δηλαδή, ώστε να μην αναγκαστούμε να βάλουμε όριο στο παιδί. Ακριβώς, ακριβώς. Να διαμορφώσουμε το περιβάλλον έτσι. Νομίζω η πρόληψη έχει την καλύτερη πρόγνωση, έτσι. Καλό είναι στα ράφια πάνω από το γραφείο να έχουμε χώρο έτσι ώστε το παιδί να μπορεί να βάλει τα τετράδια του, τις φωτοτυπίες του, χαρτοθήκες για φωτοτυπίες, οπότε να μπορεί σιγά σιγά να οργανώνεται και να το οργανώνει με τη σειρά, ώστε να λέει πρώτα θα διαβάσω αυτό, μετά εκείνο να του τα βάζει η μαμά στην αρχή, μετά θα το οργανώνει το παιδί, ανάλογα με το πρόγραμμα που θα έχει την επόμενη μέρα. Και ξαναλέω, και ανάλογα με τις οδηγίες που έχει δώσει ο δάσκαλος. Γιατί πολλοί δάσκαλοι δίνουν κάποιες οδηγίες και δεν είναι σωστό εμείς να πηγαίνουμε ενάντια σε αυτές, γιατί και αποδυναμώνουμε το δάσκαλο και μπερδεύουμε το παιδί έτσι. Σιγά σιγά δοκιμάζουμε τις οδηγίες του δασκάλου. Άμα δούμε ότι αυτή η μέθοδος δεν πετυχαίνει, γιατί δεν είναι μια μέθοδος για όλους μας, έτσι. Ναι, σε συνεννόηση με το δάσκαλο λέμε, ξέρετε κάτι, επειδή δεν τον οργανώνει αυτό που έχετε προτείνει, μπορούμε να κάνουμε και προτείνουμε εμείς το δικό μας και πάντα σε συζήτηση θέλουμε όλοι, αυτό είναι το σημαντικό, ότι θέλουμε όλοι το καλύτερο για το παιδί. Το σημαντικό εδώ είναι που θέλω να το τονίσω, είναι ότι είναι ωραίο ανάμεσα στο γραφείο και στο ράφι, στη βιβλιοθήκη, να υπάρχει ένας πίνακας από φελό, στον οποίο πάνω μπορούμε να βάλουμε το πρόγραμμα του σχολείου και το πρόγραμμα και άλλων δραστηριοτήτων. Όταν το παιδί είναι πρωτάκι και δεν μπορεί να διαβάσει, μπορούμε αυτά να τα κάνουμε με εικόνες. Δηλαδή, παράδειγμα, τη γυμναστική, να βάλουμε ένα παιδάκι που γυμνάζεται. Αυτό δημιουργεί κίνητρο στο παιδί, γιατί ένα ωραίο tip... Ή ένας μαγνητικός πίνακας, έτσι, ή ένας μαγνητικός πίνακας. Απλά για να... Και μαγνητικό πίνακα μπορούμε να βάλουμε, ναι. Είπα τον πίνακα από φελό, γιατί ο μαγνητικός πίνακας είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Παίρνω τα μαγνητάκια και τα κάνω έτσι και τα περισσότερα παιδιά κάνουν αγώνες δρόμου. Η αλήθεια είναι και εμένα μου αρέσει, είναι πολύ ωραίο. Αν γυρίσεις το μαγνητικό πίνακα ανάποδα και κάνεις έτσι τους μαγνήτες, είναι σαν να παίζεις παιχνίδι. Και είναι μου την έδωσε ένας μαθητής μου αυτή την ιδέα και μάλιστα μου είχε πει η μαμά του, έλα να δεις τώρα τι κάνει. Έχει πάρει το μαγνητικό πίνακα και ήμουν εγώ, πολύ ωραία ιδέα αυτή για παιχνίδι, καταπληκτικό. Έχουν φαντασία τα παιδάκια μας, έχουν φαντασία. Ναι, ακριβώς. Οπότε γι' αυτό προτείνω συνήθως πίνακα από φελό, που είναι έτσι πιο σταθερός, δεν πέφτουν τα μαγνητάκια, γιατί με το που πέσει το μαγνητάκι του ήρθε η ιδέα στο παιδί. Έπεσε. Για να δούμε αν μπορώ να το κάνω κι εγώ να πέσει.
Για όλα Ακριβώς, λοιπόν υπάρχει ακριβώς. κάποιος λόγος. Αυτό που μπορεί να δημιουργήσει έξτρα κίνητρο στο παιδί είναι άμα θα του φτιάξουμε ένα ικανοποιημένο πρόγραμμα με τα μαθήματά του. Ας πούμε, στη γλώσσα να βάλουμε λέξεις, στα μαθηματικά, στην αριθμητική να βάλουμε αριθμούς, έτσι. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό πάνω στον πίνακα και να το κάνουμε με βέλκρο και να βγάζει το παιδί κάθε μάθημα που θα διαβάζει. Και αυτό είναι πάρα πολύ... Ναι. Και πάμε τώρα στη σχολική τσάντα. Λοιπόν, η σχολική τσάντα καλό είναι να έχει πάρα πολλές θήκες και σε διάφορα μεγέθη. Ενισχύουμε το παιδί να τοποθετεί σε μία θήκη βιβλία, τετράδια, και σε μία άλλη θήκη έναν φάκελο για να βάζει μέσα τις φωτοτυπίες του, την κασετίνα του και κάποια είδη προσωπικής φροντίδας. Μπορεί να έχει χαρτομάντιλα. Αυτό βοηθάει το παιδί και να οργανώνει τα πράγματά του, να ξέρει που έχει το κάθε τι, αλλά μετά να τα βρίσκει με μεγαλύτερη ευκολία. Αν είναι πολλές θήκες. Ναι. Υπάρχει κάποιο είδος κασετίνας που προτείνεις? Καλό είναι η κασετίνα να είναι υφασμάτινη και δεν είναι από αυτά τα κουτάκια που ανοιγοκλίνουν έτσι, γιατί αυτό είναι πιο εύκολο να παίξει το παιδί. Μιλάμε τώρα για τα παιδάκια της πρώτης δημοτικού. Μετά τα παιδιά που είναι περισσότερο οργανωμένα μπορούν να έχουν ό,τι κασετίνα θέλουν. Αλλά αν είναι υφασμάτινη, και ειδικά αυτές που ανοίγουν έτσι και το παιδί ανοίγει και βλέπει κατευθείαν τα πράγματά του, να έχει δηλαδή μέσα συνδετήρες, σελίδοδείκτες. Αυτό ενθαρρύνουμε πολύ το παιδί να χρησιμοποιεί συνδετήρες και σελίδοδείκτες, γιατί το βοηθάει πάρα πολύ να ξέρει τι έχει για την επόμενη μέρα. Μην ξεχνάμε ότι τα παιδιά θα μάθουν τον τρόπο που εμείς θα τους δείξουμε και σιγά σιγά θα τον διαφοροποιήσουν ανάλογα με τις δικές τους ανάγκες. Και μάλιστα θα αναπτύξουν και δικές τους στρατηγικές. Ακούμε τις προτάσεις του παιδιού. Καθώς στην πράξη θα εκπλαγούμε, γιατί μπορεί και το ίδιο να ανακαλύψει και να μας προτείνει τρόπους και στρατηγικές που θεωρεί ότι τον βοηθάνε, ή να θυμηθεί, να ανακαλέσει τους τρόπους και τις στρατηγικές που έχει προτείνει ο δάσκαλος. Εμείς δίνουμε μια κατεύθυνση και μένουμε στο ρόλο μας. Ο ρόλος μας είναι ο ρόλος του συνεργάτη βοηθού και όχι προέκταση του ρόλου του δασκάλου. Πολύ ωραία. Μαρίτα, μου σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα όσα μοιράστηκε σήμερα εδώ μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. Και εγώ το ίδιο. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια σου εύχομαι. Επίσης. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πολύ και εσάς που παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο ως το τέλος του. Θα τα πούμε την ερχόμενη εβδομάδα με ένα καινούριο βίντεο. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά και να περνάτε όμορφα. Γεια σας!